Να ευχαριστήσω και εγώ πολύ με τη σειρά μου και την Ελένη και την Άννα και την Ένωση και όλες που έχετε συμβάλει στο να είμαι εδώ σήμερα. Για μένα είναι πολύ μεγάλη χαρά και συγκίνηση, γιατί η χοροθεραπεία είναι η πρώτη ολιστική θεραπεία που έλαβα στη ζωή μου και είναι η θεραπεία που νιώθω ότι πραγματικά ανταποκρίθηκε στις ανάγκες μου και έβαλε το θεμέλιο για οτιδήποτε έχω πετύχει αργότερα και σε επίπεδο προσωπικό και σε επίπεδο επαγγελματικό και φυσικά στην απόφασή μου να γίνω θεραπεύτρια. Η ιστορία μου, η σύνδεσή μου με τη χοροθεραπεία ξεκίνησε όταν ήμουν 4 χρονών. Τότε είχα την τύχη να είμαι για 8 μήνες σε μια ομάδα χοροθεραπείας που συντόνιζε η Αμάντα Κουγιούφα και θέλω να αφιερώσω στη μνήμη της τη σημερινή ομιλία. Θέλω να πιστεύω ότι είναι με έναν αόρατο τρόπο μαζί μας. Δυστυχώς, τότε η άγνοια των γονιών μου και του οικείου μου περιβάλλοντος δεν μου επέτρεψε να συνεχίσω τη θεραπεία όσο χρειαζόμουν και ήθελα. Χρειάστηκαν 30 χρόνια για να μπορέσω να επανασυνδεθώ με την παιδική μου αγάπη για το χορό και με την κλίση που θεωρώ ότι έχω για να είμαι στην κοινότητα της χοροθεραπείας. Στο ενδιάμεσο έκανα διάφορες σπουδές. Σπούδασα και άρχισα να εργάζομαι ως υπαρξιακή ψυχοθεραπεύτρια. Και εκεί λίγο πριν αρχίσει ο COVID, μία σειρά από συγχρονικότητες με οδήγησαν στο να ξανασυνδεθώ με εκείνη την παιδική φλόγα, να ξεκινήσω μαθήματα χορού. Ήτανε σχεδόν από το πρώτο μάθημα που είπα δεν είναι δυνατόν αυτό το μέσο να μην μπορώ να το αξιοποιήσω κάπως για τους ανθρώπους που με εμπιστεύονται θεραπευτικά. Αμέσως, βέβαια, από το νου ήρθε και το δίλημμα. Μπορεί ένας άνθρωπος με κινητική αναπηρία να δουλέψει θεραπευτικά με την κίνηση? Μου πήρε αρκετό καιρό η περιπλάνηση μέσα σε αυτό το δίλημμα, μέχρι που πάλι μια σειρά από συγχρονικότητες έφεραν στο δρόμο μου την Ελένη Τηλεβίδη. Νομίζω ότι όσοι τη γνωρίζετε καταλαβαίνετε τη χαρά και την ευλογία που νιώθω, γιατί είναι η δασκάλα μου. Ξεκίνησα μαθητεία στην αυθεντική κίνηση και πάρα πολύ σύντομα άρχισα να νιώθω ότι δεν θέλω να περιορίσω το ενδιαφέρον μου μόνο σε αυτό και χρειάζεται να αναζητήσω τρόπους για να μάθω ακόμα περισσότερα για τη χοροθεραπεία, για άλλες προσεγγίσεις και έτσι σήμερα, μετά από μια μακριά αναζήτηση, φοιτώ στη χοροθεραπεία μέσω του alternate route της ADTA και ελπίζω σε λίγα χρόνια να είναι ο κύριος τρόπος της θεραπευτικής μου πρακτικής. Σήμερα είμαι εδώ για να μοιραστώ μαζί σας πώς στην παρούσα στιγμή της πορείας μου αντιλαμβάνομαι την επαφή μου με τη χοροθεραπεία να έχει αλλάξει τον τρόπο που ασκώ την υπαρξιακή ψυχοθεραπεία και πώς πιστεύω ότι οι δύο προσεγγίσεις μπορούν να συνυφανθούν για το μέγιστο όφελος των θεραπευομένων και της προσωπικής εξέλιξης των θεραπευτών. Εγώ θα το φέρω από τη μεριά ενός ανθρώπου που, έχοντας σπουδάσει την υπαρξιακή ψυχοθεραπεία, όπως λέει και ο τίτλος, συναντάει τη χοροθεραπεία, και εσείς από τη μεριά σας θα χαρώ να μοιραστείτε μαζί μου τις σκέψεις σας και τους προβληματισμούς σας σε σχέση ίσως με το πώς έρχεται αυτή η συνύφανση από τον αντίθετο δρόμο. Η υπαρξιακή προσέγγιση δεν είναι μία ενιαία και συμπαγής προσέγγιση, είναι στην πραγματικότητα μια μεγάλη ομπρέλα προσεγγίσεων, οι οποίες όμως μοιράζονται κάποιες κοινές αρχές, κάποια κοινά στοιχεία. Το βασικότερο από αυτά είναι ότι όλες έχουν τη ρίζα τους στην φιλοσοφία, έχουν δημιουργηθεί από ανθρώπους που βρίσκονταν σε προσωπική θεραπεία και ταυτόχρονα είχαν κάποιο είδους ενδιαφέρον για την φιλοσοφική σκέψη. Οπότε, ως φιλοσοφική προσέγγιση απευθύνεται κυρίως στη σοφία του ανθρώπου, δηλαδή στις ανώτερες νοητικές λειτουργίες, που σημαίνει ότι ως αυτόνομη και ολοκληρωμένη θεραπευτική προσέγγιση
μπορεί να απευθυνθεί κυρίως σε ανθρώπους που έχουν τυπικά ανεπτυγμένες νοητικές λειτουργίες και μία αρκετά καλή ικανότητα στην κατανόηση και στη χρήση του λόγου, σε αντίθεση με τη χωροθεραπεία που κάνει το αγαθό της θεραπείας προσβάσιμο σε όλους. Οπότε αυτός ήταν και ένας από τους λόγους, ίσως το βασικότερο κίνητρο που εμένα με έκανε να χρειάζομαι αυτή την εξέλιξη στη θεραπευτική μου πορεία. Βασικό αξίωμα, ας το πω έτσι, της υπαρξιακής ψυχοθεραπείας είναι ότι η οδύνη και ο πόνος είναι σύμφυτα με την ανθρώπινη ύπαρξη. Εάν κάποιος υπάρχει, είναι δεδομένο ότι θα πονέσει, άρα η θεραπεία δεν μπορεί να απαλλάξει τον άνθρωπο από αυτή την εμπειρία. Μπορεί ωστόσο να του δώσει τα μέσα ώστε να αντιμετωπίσει τα υπαρξιακά ζητήματα, γιατί ο λόγος που ο άνθρωπος βιώνει οδύνη κατά την υπαρξιακή θεραπεία είναι ότι είμαστε όλοι, εφόσον ζούμε, αντιμέτωποι με κάποια συγκεκριμένα υπαρξιακά ζητήματα, τα οποία είναι φύση δυσβάστακτα. Αποστολή της θεραπείας, λοιπόν, είναι να δώσει στον άνθρωπο την συνειδητότητα που χρειάζεται και το θάρρος που χρειάζεται για να μπορέσει να αποδεχτεί αυτά τα υπαρξιακά ζητήματα και να απαντήσει με τον προσωπικό τρόπο που του ταιριάζει, ώστε να ζήσει όσο το δυνατόν πιο κοντά στη ζωή που θέλει. Για να επιτευχθεί αυτό, ο θεραπευτής χρειάζεται να συνοδεύσει τον θεραπευόμενο σε μια διαδικασία ενδοσκόπησης της εμπειρίας του, ώστε να μπορέσει μέσα σε ασφαλές περιβάλλον να συνδεθεί με τα υπαρξιακά ζητήματα και να βρει τις προσωπικές του απαντήσεις. Ο τρόπος που γίνεται αυτό συνδέεται πάρα πολύ με την προσωπικότητα τόσο του θεραπευτή όσο και του θεραπευόμενου. Γι' αυτό και ο Irving Yalom έχει πει ότι υπάρχουν τόσες υπαρξιακές θεραπείες όσες και οι θεραπευτικές διάδες και ότι χρειάζεται να επανεφεύρουμε τη θεραπεία για κάθε θεραπευόμενό μας. Ποια είναι όμως τα υπαρξιακά ζητήματα τα οποία καλείται να αντιμετωπίσει ο άνθρωπος και πώς, τουλάχιστον για μένα, αυτά μπορούν να βρουν ένα πρόσφορο έδαφος επεξεργασίας μέσα από το χώρο και τη χωροθεραπεία. Το πρώτο δεδομένο που η υπαρξιακή φυσικά το αναγνωρίζει είναι το ενσώματο της ύπαρξής μας. Για τους υπαρξιακούς θεραπευτές και φιλοσόφους δεν έχουμε ένα σώμα, αλλά είμαστε το σώμα μας, γιατί η ύπαρξή μας ταυτίζεται με την ύπαρξη του σώματός μας. Η εμπειρία μας βιώνεται, αλλά και φανερώνεται στους άλλους επειδή το σώμα αυτό υπάρχει. Και το σώμα είναι τόπος περιορισμών, αλλά και τόπος φανέρωσης των δυνατοτήτων μας. Αυτό το σώμα όμως η υπαρξιακή ψυχοθεραπεία το προσεγγίζει με αφετηρία το νου. Στόχος είναι να το κατανοήσει. Στην χωροθεραπεία αυτό που νιώθω είναι ότι ακολουθούμε κάπως τον αντίθετο τρόπο. Πάμε από το σώμα προς το νου και για μένα αυτό έχει λίγη παραπάνω γοητεία και λίγη παραπάνω αλήθεια, αλλά θα επανέλθω σε αυτό το ζήτημα και στη συνέχεια. Το δεύτερο μεγάλο υπαρξιακό θέμα είναι το ζήτημα της ρευστότητας. Ότι δηλαδή η ζωή μας συνεχώς μεταβάλλεται και συνεχώς μας καλεί να προσαρμοστούμε σε μεταβολές. Για μένα ο χορός είναι κατεξοχήν η τέχνη της ρευστότητας, γιατί δουλεύει με υλικό την ιδιότητα του σώματος να αλλάζει μορφές και αυτό που παρουσιάζει είναι η εμπειρία της παρούσας στιγμής που θα μείνει και στο χορευτή αλλά και στους θεατές ως μνήμη από τη στιγμή που θα περάσει. Ο Ηράκλειτος, που θεωρείται ένας από τους προπάτορες της υπαρξιακής σκέψης, έλεγε ότι δεν μπορείς να περάσεις 2 φορές από το ίδιο ποτάμι και εγώ νιώθω ότι κατά παρόμοιο τρόπο δεν μπορείς να χορέψεις 2 φορές τον ίδιο χορό. Είναι κάτι λοιπόν που ένας άνθρωπος που δουλεύει θεραπευτικά με το χορό μπορεί να το βιώσει και μέσα από αυτό να πάρει την αφορμή για να δει πώς αντιμετωπίζει τη ρευστότητα και την αλλαγή στη ζωή του και πώς
μέσα σε αυτή την αλλαγή μπορεί να βρει τη σταθερότητα που χρειάζεται για να νιώθει ασφαλής. Το επόμενο υπαρξιακό δεδομένο είναι η ελευθερία μας και οι επιλογές μας. Οι υπαρξιακοί λένε ότι κάθε στιγμή που ζούμε επιλέγουμε και ότι ακόμα και να μην επιλέξεις είναι μια επιλογή. Για μένα το πεδίο του αυτοσχεδιασμού στο χορό είτε είναι ελεύθερος είτε ξεκινάει από κάποιες αφορμές. Είναι ένα πεδίο εξάσκησης της ελευθερίας και των επιλογών με αρκετή ασφάλεια, γιατί ίσως δεν έχει τόσο μεγάλη ευθύνη όσοι έχουν κάποιες τεράστιες επιλογές ζωής, οπότε πάλι προσφέρει ένα ιδανικό πεδίο στον θεραπευόμενο για να δει τι κάνει με τις επιλογές του, πόσο εύκολα ή δύσκολα επιλέγει και τι τείνει να επιλέγει τελικά. Επόμενο ζήτημα είναι το ζήτημα της μοναξιάς και της σύνδεσης. Οι άνθρωποι, λέμε στην υπαρξιακή, είμαστε μόνοι στην εμπειρία μας, γιατί κανένας δεν μπορεί να επικοινωνήσει την εμπειρία του στο 100% με έναν άλλο άνθρωπο. Γιατί, όπως λένε οι υπαρξιακοί, γεννιόμαστε μόνοι μας και πεθαίνουμε μόνοι μας, αλλά ταυτόχρονα έχουμε τεράστια ανάγκη από σύνδεση. Για μένα, οι εμπειρίες που μέχρι τώρα έχω ζήσει στην εκπαίδευση της χοροθεραπείας είναι απίστευτα συγκινητικές στο επίπεδο του πώς μέσα στην ομάδα μπορεί να υπάρχει αυτή η αναγνώριση της ατομικότητας και της μοναδικής κινητικής υπογραφής του κάθε ανθρώπου και ταυτόχρονα να δημιουργούνται συνδέσεις χωρίς καθόλου να κοπιάσουμε γι' αυτό και χωρίς καθόλου να μεσολαβήσουν οι γνωστικές λειτουργίες και οι προϋποθέσεις του νου. Όταν, τουλάχιστον για μένα που είμαι αρχάρια, μοιάζει κάπως μαγικό το πώς δημιουργούμε κάτι μαζί και συνδεόμαστε χωρίς καθόλου να έχουμε μιλήσει, χωρίς τίποτα να έχουμε προσχεδιάσει. Και ειδικά μέσα από την εμπειρία μου στην αυθεντική κίνηση έχω νιώσει πάρα πολύ και την σύνδεσή μου with the universe, με το σύμπαν, που μου έχει δώσει τη βεβαιότητα ότι ποτέ δεν είμαι μόνη, ακόμα κι αν νιώθω εντελώς μόνη. Γιατί πραγματικά είμαστε όλοι κομμάτια ενός μεγαλύτερου συνόλου. Το επόμενο μεγάλο ζήτημα για την υπαρξιακή είναι το ζήτημα της θνητότητας. Ένα έτσι υπαρξιακό αστείο είναι ότι για το μόνο που μπορείς να μιλήσεις με βεβαιότητα για την εμπειρία ενός άλλου ανθρώπου είναι να του πεις ότι κάποια στιγμή θα πεθάνει, αλλά αυτό δεν είναι πολλοί οι άνθρωποι που αντέχουν να το ακούσουν. Ο Γιάλομ λέει ότι ο φόβος του θανάτου είναι ο μεγαλύτερος φόβος του ανθρώπου. Εγώ, μιλώντας εντελώς προσωπικά, θα πω ότι είδα την Τζάνετ Άντλερ να μας προετοιμάζει για τον επικείμενο θάνατό της πριν από 1 και κάτι χρόνια, πόσο, 2, κάτι τέτοιο. Και εκείνη τη στιγμή σκέφτηκα, όχι κύριε Γιάλομ, δεν φοβούνται όλοι οι άνθρωποι το θάνατό τους. Μπορεί να τον φοβόμαστε οι περισσότεροι, αλλά δεν είναι όλοι σίγουρα. Και σίγουρα ήδη το ξέρουμε από τις ψυχοδυναμικές θεωρίες, η ενασχόληση με την τέχνη είναι ένα από τα ισχυρότερα αντίδοτα που έχει ο άνθρωπος όταν χρειάζεται ένα αντίδοτο για να μπορέσει να εμπεριέξει το φόβο του θανάτου. Το επόμενο ζήτημα, τα περνάω λίγο σύντομα για να σας δώσω μια ιδέα. Αν κάτι θέλετε να αναπτύξουμε περισσότερο, μπορούμε να το κάνουμε στη συζήτηση. Είναι το νόημα ζωής, το οποίο διχάζει κάπως την υπαρξιακή κοινότητα, τους υπαρξιακούς θεραπευτές, ανάμεσα στους ένθεους, οι οποίοι πιστεύουν ότι το νόημα ζωής είναι κάτι που βρίσκεται εκεί έξω και ο άνθρωπος καλείται να το ανακαλύψει.
και στους άθεους, οι οποίοι πιστεύουν ότι το βασικό πρόβλημα είναι ότι η ζωή δεν έχει νόημα και χρειάζεται να το κατασκευάσεις για να μπορείς να αντέξεις ότι δεν υποφέρεις όλη αυτή την οδύνη της ζωής χωρίς λόγο. Εγώ προσωπικά κάπως ξεκινώντας να ασχολούμαι με το χορό βίωσα, είχα την συνειδητοποίηση που δεν μπορούσα να ξέρω ακριβώς πώς ήρθε, ότι το νόημα ούτε ακριβώς κατασκευάζεται, ούτε ανακαλύπτεται, μάλλον αναδύεται από την συνάντηση του ανθρώπου με τον κόσμο γύρω του και από την ανταπόκρισή του σε αυτό που κάνει την καρδιά του να χτυπάει. Μετά έψαχνα τα λόγια για να το μεταφέρω αυτό κάπως και σκέφτηκα ότι μοιάζει να υπάρχει μια αναλογία με το πώς μια χορευτική στιγμή δεν έχει ακριβώς ένα συγκεκριμένο νόημα η ίδια, που είναι και υπάρχει εκεί έξω και είναι σταθερό, αλλά ούτε ακριβώς κατασκευάζεται αυτό από τον κάθε θεατή, από τον κάθε καλλιτέχνη που συμμετέχει σε αυτό ή που το βλέπει. Κάπως είναι κάτι που συμβαίνει, αναδύεται στο χώρο ανάμεσά μας. Οπότε νομίζω ότι κάτι ανάλογο νιώθω να συμβαίνει και με το νόημα της ζωής. Και βέβαια το τελικό, ας το πούμε κατά κάποιο τρόπο ζητούμενο για την υπαρξιακή ψυχοθεραπεία είναι η αυθεντικότητα. Σας είπα ότι η επιδίωξη είναι να μπορέσει ο άνθρωπος να ζήσει σύμφωνα με την αλήθεια του. Και πλέον είμαι βαθιά πεπισμένη ότι η επαφή με το σώμα μας είναι ο πιο σύντομος δρόμος προς την αλήθεια μας, γιατί όπως λέει και η Alice Mahler, το σώμα δεν ψεύδεται ποτέ. Και όπως λέει και η Mary Whitehouse κάπου, το σώμα μας έχει κρατήσει σαν ένταση την κάθε στιγμή που είπαμε όχι ενώ θέλαμε να πούμε ναι και την κάθε στιγμή που είπαμε ναι ενώ θέλαμε να πούμε όχι. Το ζήτημα με αυτό είναι ότι όταν κανείς αποφασίζει να προσεγγίσει την αλήθεια του μέσω του σώματος, χρειάζεται μια ετοιμότητα και ίσως γι' αυτό δεν το κάνουν όλοι οι άνθρωποι. Και εδώ είναι που είναι αξιοθαύμαστη η δουλειά για μένα των χοροθεραπευτών, γιατί ακριβώς κρατάτε αυτή τη διάκριση του πώς να συνοδεύσετε έναν άνθρωπο σε κάτι τόσο αληθινό, με τρόπο που να είναι ασφαλής. Νιώθω ότι στο χοροθεραπευτικό περιβάλλον θέλει πολύ μεγαλύτερη προσοχή και φροντίδα από ό,τι θέλει σε μια λεκτική θεραπεία, γιατί ακριβώς επειδή το σώμα είναι τόσο ειλικρινές, οι θεραπευόμενοι και οι θεραπευόμενες είναι πολύ πιο εκτεθειμένοι. Δεν έχουν το φίλτρο του νου, που πολλές φορές έτσι μεταμφιέζει τα πράγματα για να φτάσει μέχρι εκεί που αντέχει. Στη συνέχεια θα σας παρουσιάσω τις κατευθύνσεις που δίνει ο Ερνέστο Σπινέλη για το τι χρειάζεται να κάνει ένας θεραπευτής προκειμένου να συνοδεύσει αποτελεσματικά τους θεραπευόμενούς του στην εξερεύνηση αυτών των ζητημάτων. Ο Ερνέστο Σπινέλη είναι ένας από τους βασικούς εκπροσώπους της υπαρξιακής φαινομενολογικής προσέγγισης, που είναι η προσέγγιση που κατά βάση έχω εκπαιδευτεί εγώ. Δεν είναι, όπως εξήγησα και στην αρχή, η μοναδική η υπαρξιακή προσέγγιση. Θα δούμε όμως αυτές τις αρχές. Η εικόνα είναι γιατί ο Σπινέλη έχει γράψει ένα βιβλίο που ονομάζεται «Το σφυρίγιο καθρέφτης», γιατί βασικό ζητούμενο της φαινομενολογικής υπαρξιακής είναι να απαλλαγούμε οι θεραπευτές από τις προβολές μας και να μπορέσουμε να ξεναγηθούμε στον κόσμο του θεραπευόμενου σαν να πηγαίναμε σε έναν καινούριο πλανήτη, τον οποίον θέλουμε πάρα πολύ να γνωρίσουμε. Βέβαια, από τότε που μπήκα στην αυθεντική κίνηση άρχισα να νιώθω ότι υπάρχει πολύ βία σε αυτή την εικόνα
γιατί οι προβολές μου μπορεί να είναι κάτι που δεν εξυπηρετεί καθόλου το να φροντίσω τους θεραπευόμενούς μου, είναι όμως κομμάτια μου που βοήθησαν, ήταν η απαρχή της επεξεργασίας των τραυμάτων μου. Επομένως, δεν χρειάζεται να τις σπάσω, χρειάζεται να τους φερθώ με πολύ σεβασμό. Άρα, αν είναι όντως ένας καθρέφτης, ως εύθραυστο αντικείμενο που όμως με έχει βοηθήσει και με έχει στηρίξει, θα το πάρω, θα το κρατήσω, θα το τοποθετήσω κάπου που να μην είναι ανάμεσα σε μένα και στο θεραπευόμενο, αλλά να έχει τον σεβασμό που του αξίζει. Παρ' όλα αυτά, αναγνωρίζω τι θέλει να πει ο Σπινέλη με αυτή τη μεταφορά. Ο Σπινέλη, λοιπόν, μας δίνει 3 κανόνες. Τον κανόνα της παρένθεσης, τον κανόνα της οριζόντιας προσέγγισης και τον κανόνα της περιγραφής. Θα πάμε να τους δούμε λίγο έναν και θα σας μοιραστώ πώς άλλαξε ο τρόπος που βλέπω και που βάζω σε πράξη αυτούς τους κανόνες από τότε που μπήκα στην χωροθεραπεία. Ο κανόνας της παρένθεσης λέει στην ουσία αυτό που μας λέει ο Σπινέλη και με το σπάσιμο του καθρέφτη, ότι μπαίνοντας στη θεραπεία χρειάζεται να βάλουμε σε παρένθεση οτιδήποτε είναι προσωπικό μας και μεσολαβεί στην επαφή μας με το θεραπευόμενο, στρεβλώνοντας αυτό που προσλαμβάνουμε. Τις προσδοκίες μας, τις προβολές μας, τις υποθέσεις μας, τις κρίσεις μας. Όλα αυτά, λέει ο Σπινέλη, πρέπει να μπουν σε μια παρένθεση. Και θα σας εξομολογηθώ ότι όταν ξεκίνησα να κάνω πρακτική στην θέση της σιωπηλής μάρτυρος στα πλαίσια της εκπαίδευσής μου στην ασθετική κίνηση, είπα μέσα μου, τώρα όντως πρακτικάρω παρένθεση. Γιατί όταν καλούμαι να βάλω όλα αυτά τα ζητήματα, τα κομμάτια μου σε παρένθεση, έχοντας ταυτόχρονα το κάλεσμα να απαντήσω στην ανάγκη ενός ανθρώπου που είναι μπροστά μου, περιμένοντας υποστήριξη από μένα, σαφώς και το κάνω, αλλά το κάνω με τον τρόπο που κάνει ο νους, που έχει έτσι μία κάποια βιασύνη και μία έτσι κατηγορική, διχοτομική αντιμετώπιση του κόσμου. Αυτό είναι κακό και το προσπαθώ να το κρατήσω πίσω, χωρίς ταυτόχρονα ποτέ να μπορώ να έχω την πλήρη συνείδηση του ποιες είναι οι προβολές μου, γιατί ένα πολύ μεγάλο μέρος, το κύριο μέρος του ενδιαφέροντός μου και της ενέργειάς μου ήταν εκ των πραγμάτων στραμμένο προς το θεραπευόμενο. Οπότε, μπαίνοντας στη διαδικασία της σιωπηλής μαρτυρίας, που είχα το χρόνο να φροντίσω συγκεκριμένα τον εαυτό μου και αυτό το κομμάτι και να αναγνωρίσω ποιες είναι οι προβολές μου, ποιες είναι οι προσδοκίες μου και τι θέλω να κάνω με αυτές, είπα ναι, τώρα ξέρω πώς να πρακτικάρω την παρένθεση χωρίς να παραβιάζω τον εαυτό μου, και είναι πολύ βαθιά μου πίστη ότι θα ήταν ωφέλιμο για οποιονδήποτε θέλει να ασχοληθεί με τη θεραπεία, από οποιαδήποτε κατεύθυνση, από οποιαδήποτε προσέγγιση, να έχει κάνει ένα είδος πρακτικής σε αυτό, στο μένω με το ποια είναι η εμπειρία μου στην παρουσία του άλλου που έρχεται να μου ζητήσει θεραπεία. Ο δεύτερος κανόνας είναι ο κανόνας της οριζόντιας προσέγγισης, που μας λέει ότι δεν ιεραρχούμε εμείς τα θέματα της θεραπείας, δεν φέρνουμε κάποιο θέμα που δεν έχει έρθει, και αν ο θεραπευόμενος, η θεραπευόμενη έρθει και μας φέρει 2-3 θέματα μαζί, δεν επιλέγουμε εμείς κάποιο, αλλά τα δίνουμε όλα πίσω, τις τα αντανακλούμε, ώστε να επιλέξει εκείνη που θέλει και αν θέλει να εστιάσει κάπου. Αν, για παράδειγμα, έρθει μια θεραπευόμενη και μου πει «Πω σήμερα είχα μια απέσια μέρα, με κάλεσε ο προϊστάμενός μου και μου έκανε επίπληξη γιατί δεν έχω πιάσει τους στόχους και είμαι πάρα πολύ πίσω. Μετά την ώρα που γύριζα στο σπίτι, επειδή ήμουν πάρα πολύ εκνευρισμένη, τράκαρα και το αυτοκίνητο με τον από πίσω και είχαμε ένα καυγά. Και όταν ανέβηκα στο σπίτι, με πήρε και η μητέρα μου τηλέφωνο για να μου πει ότι οι εξετάσεις της έδειξαν κάτι περίεργο και ο γιατρός της είπε ότι πρέπει να κάνει και άλλες εξετάσεις». Εγώ σαν άνθρωπος, επειδή αξιακά
έχω την υγεία ψηλά ή σαν θεραπεύτρια που ξέρω ότι η συγκεκριμένη γυναίκα έχει μια στενή σχέση με τη μητέρα της, μπορεί να μπω στον πειρασμό να εστιάσω στο τελευταίο ζήτημα που έφερε. Αλλά ο κανόνας της οριζόντιας προσέγγισης μας λέει ότι δεν πρέπει να το κάνω αυτό. Έχουν έρθει 3 θέματα. Πρέπει να μπορέσω να κρατήσω με ισότιμο τρόπο και τα 3 θέματα. Η αίσθησή μου είναι τώρα ότι όταν έχουμε τα σωματικά εργαλεία της χωροθεραπείας, αυτό δεν χρειάζεται να μας παίρνει τόσο πολύ την προσοχή, γιατί το σώμα μπορεί να μας δώσει την προτεραιότητα, χωρίς να χρειάζεται ούτε εμείς ούτε οι θεραπευόμενοι να αποφασίσουμε ποιο ακριβώς θέμα είναι η ώρα να προσεγγιστεί αυτή τη στιγμή. Ίσως μας φέρει και κάτι τέταρτο που δεν έχει έρθει καν ή που συνδέει και τα άλλα 3. Και ο τελευταίος είναι ο κανόνας της περιγραφής που ζητάει να βοηθήσουμε την θεραπευόμενη να περιγράψει την εμπειρία της με όσο περισσότερη λεπτομέρεια μπορεί και να ζητήσουμε και εμείς να μάθουμε όσο περισσότερα μπορούμε για την εμπειρία που φέρνει μέσα στο δωμάτιο. Εδώ νομίζω ότι και πάλι η χωροθεραπεία μας δίνει ένα πλεονέκτημα, γιατί μας μαθαίνει να ανοίγουμε το βλέμμα σε περισσότερες πτυχές της εμπειρίας από αυτό που κάνει, τουλάχιστον κατά τη δική μου εμπειρία, μία αμιγώς λεκτική θεραπεία. Μας μαθαίνει να έχουμε μεγαλύτερη ευαισθησία στις λεπτομέρειες. Και εδώ θέλω να πω και κάτι που έχει να κάνει με το προηγούμενο slide που παρουσίασα με τα υπαρξιακά ζητήματα. Στην υπαρξιακή υπάρχει ένας μεγάλος κίνδυνος, στον οποίο έχουμε εκπαιδευτεί να προσέχουμε βέβαια, να γίνουν τα ζητήματα αυτά κάπως προκαταλήψεις που στρεβλώνουν το βλέμμα του θεραπευτή. Δηλαδή, επειδή ξέρω ότι, ας πούμε, το νόημα της ζωής είναι σημαντικό, αν κάποιος αναφέρει τη λέξη νόημα, ξαφνικά το βλέμμα μου να κάνει focus εκεί. Οπότε νιώθω ότι κάτι στο οποίο η εκπαίδευσή μου στη χωροθεραπεία με έχει βοηθήσει πάρα πολύ είναι στο να επιτρέπω στην προσοχή μου να ρέει σε οτιδήποτε συμβαίνει μέσα στο δωμάτιο και ακριβώς να ψάχνει την πιο βαθιά δυνατή περιγραφή της εμπειρίας που είναι παρούσα στο εδώ και στο τώρα. Όμως για τώρα θα σας δώσω κάποια εργαλεία λεκτικά που μας δίνει η υπαρξιακή προσέγγιση για το πώς βοηθάμε έναν άνθρωπο να κάνει αυτή την περιγραφή. Το πρώτο μας εργαλείο είναι η σιωπή, γιατί όπως λέμε στην υπαρξιακή, το να παραμένει κανείς σιωπηλός μαζί με κάποιον άλλον είναι μια πολύ δυνατή παρέμβαση, παρότι μπορεί να μην έχουμε πάντα επίγνωσή του. Θα αναφερθούμε σε αυτό ξανά, ακριβώς επειδή είναι πολύ μεγάλο κεφάλαιο και είναι και κάτι στο οποίο έχει αλλάξει πολύ το βίωμά μου από τότε που μπήκα στο χώρο της χωροθεραπείας. Το επόμενο είναι η ελάχιστη ενθάρρυνση. Η ελάχιστη ενθάρρυνση είναι αυτό το ή ναι που μπορεί να πω για να επιβεβαιώσω σε κάποιον ότι τον ακούω και ότι θα ήθελα να ακούσω περισσότερα για αυτό που λέει. Έχουμε την επανάληψη, την περίληψη. Δεν μπορώ να τα δω και όλα. Για αρκετά από αυτά μπορώ να βρω πολύ άμεσα τα σωματικά τους αντίστοιχα στις χωροθεραπευτικές παρεμβάσεις που μαθαίνω. Ας πούμε, ένα καθρέφτισμα μπορεί να είναι μια επανάληψη ή αν είναι καθρέφτισμα αλλοιωμένο με σμίκρινση ή με μεγέννηση μπορεί να είναι ένα είδος παράφρασης. Για κάποια άλλα, από τότε που ετοιμάζω αυτή την ομιλία, παίζω έτσι ένα νοητικό παιχνίδι με τον εαυτό μου. Τι θα μπορούσε να είναι μια ανοιχτή ερώτηση με το σώμα, ας πούμε. Θα ήθελα να ακούσω τη σκέψη σας αυτό στη συνέχεια. Γιατί είμαι σίγουρη ότι υπάρχει και γίνεται και ότι θα έχει και πολύ ενδιαφέρον έτσι, αυτή η δημιουργική αναζήτηση.
Φυσικά αυτές είναι παρεμβάσεις αμιγώς φαινομενολογικής προσέγγισης και είναι παρεμβάσεις που χρησιμοποιούνται όταν έχουμε να κάνουμε με τους ανθρώπους στους οποίους απευθύνεται η καθαρά υπαρξιακή προσέγγιση, δηλαδή με αυτούς που στην γλώσσα την πιο χωροθεραπευτική λέμε τυπικούς νευρωτικούς. Είναι παρεμβάσεις που στοχεύουν στο να περιοριστεί η καθοδήγηση από μέρους του θεραπευτή στο ελάχιστο δυνατό. Δεν ασκούν όλοι οι υπαρξιακοί θεραπευτές τη θεραπεία με αυτόν τον τρόπο. Ο Τζέιμις Μπιούτσενταλ, ας πούμε, έχει πολύ σοβαρές αντιρρήσεις και λέει ότι αποφεύγουμε να γίνουμε πιο παρεμβατικοί επειδή φοβόμαστε την ευθύνη που θα σήμαινε αυτό το πράγμα. Και έχει ιεραρχήσει μία σειρά από παρεμβάσεις, τις οποίες μάλιστα έχει πολύ ενδιαφέρον. Τις έχει τοποθετήσει σε ένα πιάνο, σαν τις οκτάβες ενός πιάνου, που πηγαίνουν ανάλογα με τον βαθμό παρέμβασης και αντίστοιχα το βαθμό ευθύνης που αναλαμβάνει ο θεραπευτής, πηγαίνουν από τις ψηλές νότες που είναι κάτι με το αντίστοιχο αυτού εδώ που έχω παρουσιάσει τώρα, προς τις πιο χαμηλές νότες που σημαίνουν μεγαλύτερο βαθμό παρέμβασης από τη μεριά του θεραπευτή. Κάπως καθώς το συνειδητοποιούσα αυτό, λέω, έχει ενδιαφέρον που οι ψηλές νότες είναι ψηλά, είναι στο νου, είναι όσο πιο δομημένο είναι το εγώ ενός ανθρώπου, τόσο περισσότερο μπορούμε να δουλεύουμε μαζί του στις ψηλές νότες. Εμάς στην υπαρξιακή μας εκπαιδεύαν, μέχρι το 3ο έτος ήταν απαγορευμένο να διαβάσουμε Μπιούτσενταλ, γιατί έπρεπε να εξασκηθούμε πάρα πολύ καλά σε αυτή τη μορφή παρέμβασης. Οι πληθυσμοί όμως με τους οποίους δουλεύει η χωροθεραπεία σαφώς χρειάζονται και πολύ πιο δομημένες και κατευθυντικές παρεμβάσεις. Ίσως και περισσότερο από αυτό που επιτρέπει ο Μπιούτσενταλ στο βιβλίο του. Θα περάσω λίγο τις οκτάβες του, χωρίς να αναφερθώ μία-μία στις παρεμβάσεις, γιατί είναι πάρα πολλές. Η πρώτη οκτάβα έχει σαν στόχο το ακούειν, το άκουσμα, που είναι ακριβώς αυτό που περιγράφαμε στη φαινομενολογική προσέγγιση, η βέλτιστη δυνατή περιγραφή της εμπειρίας του θεραπευόμενου. Στη δεύτερη οκτάβα είναι το guiding, που εδώ ο στόχος είναι να κατευθύνω το θεραπευόμενο, τη θεραπευόμενη, στο να δει πτυχές της εμπειρίας του που δυσκολεύεται ή ίσως φοβάται, λέει ο Μπιούτσενταλ, εδώ θέλει προσοχή, είναι μια υπόθεση αυτό, να αναγνωρίσει. Η τρίτη οκτάβα είναι το instructing, η καθοδήγηση που έχει σαν στόχο το να βοηθήσουμε το θεραπευόμενο ή τη θεραπευόμενη να δει την εμπειρία της σε σχέση με τον έξω κόσμο, να αναλογιστεί πιθανόν συνέπειες των πράξεών της ή των επιλογών που κάνει. Και η τελευταία οκτάβα είναι το requiring, που είναι ότι πλέον ξεκάθαρα ζητάω από το θεραπευόμενο ή τη θεραπευόμενη να κάνει κάτι που θεωρώ ότι είναι καλό για εκείνον. Ακόμα και μια τεχνική αναπνοής, ας πούμε, μπαίνει σε αυτή την οκτάβα. Αυτή η οκτάβα ουσιαστικά τελειώνει με το να ζητήσω εισαγγελική παρέμβαση για κάποιον που κινδυνεύει. Αυτή είναι η μέγιστη παρέμβαση που μπορεί να κάνει κάποιος. Το πεντάγραμμο τώρα θα έλεγε κανείς πάνω στο οποίο γράφονται αυτές οι νότες είναι το πώς υπάρχει ο λόγος και η σιωπή, πώς εναλλάσσονται ο λόγος και η σιωπή μέσα στο θεραπευτικό χώρο. Στην υπαρξιακή λέμε ότι μια πετυχημένη θεραπεία είναι η θεραπεία στην οποία ο θεραπευτής μιλάει το λιγότερο δυνατόν και μάλιστα λένε κατά αναλογία περίπου 1/10 σε σχέση με το θεραπευόμενο. Πάλι θα πω ότι αυτό συμβαίνει επειδή δουλεύουμε με τη συγκεκριμένη πληθυσμιακή ομάδα που μας επιτρέπει να το κάνουμε αυτό. Παρόλα αυτά, είναι αδιαμφισβήτητο ότι η σιωπή είναι πολύ σημαντική στη θεραπεία. Είναι αυτή που δημιουργεί το χώρο για να μπορέσει να αναδυθεί οτιδήποτε άλλο.
χρειάζεται να είμαστε πολύ ικανές και ικανοί σαν θεραπευτές να εμπεριέχουμε τη σιωπή και να σιωπούμε. Έχει δύο σκέλη αυτό. Το να σωπάσω εγώ, συγκρατώντας την εσωτερική μου παρόρμηση, να μιλήσω, να βοηθήσω, να παρέμβω. Σαν ένα τσιτάτο της υπαρξιακής ψυχοθεραπείας όταν εκπαιδευόμουν ήταν αν αναρωτιέσαι αν πρέπει ή δεν πρέπει να πεις κάτι, μην το πεις. Αν είναι και πρέπει να υποθεί, θα ξανάρθει. Και το δεύτερο κομμάτι της σιωπής είναι το να μπορώ να αντέξω τη σιωπή όταν έρχεται ως καθολική εμπειρία μέσα στο δωμάτιο, όταν σιωπούμε και οι δύο. Αυτό σαφώς ήταν κάτι το οποίο αναγνώριζα την αξία του από τότε που ασκούσα την υπαρξιακή ψυχοθεραπεία χωρίς να έχω κάποια άλλη γνώση και σαφώς είναι κάτι στο οποίο νιώθω εξελιχθεί πάρα πολύ από τότε που μπήκα στη χωροθεραπεία, γιατί στην υπαρξιακή ψυχοθεραπεία το βασικό μέσο σύνδεσης που έχουμε είναι ο λόγος, οπότε μοιραία όταν ο λόγος απουσιάζει είναι πολύ εύκολο να νιώσουμε και οι δύο πλευρές μια σχετική αμηχανία και μια αναρώτηση αν έχει χαθεί η σύνδεση μεταξύ μας. Μέσα από τη χωροθεραπεία, μαθαίνοντας να αναγνωρίζω πώς η επικοινωνία συμβαίνει και πόσα πράγματα συμβαίνουν και πώς η σύνδεση υπάρχει όταν δεν μιλάμε, σαφώς είναι πολύ διαφορετικός ο τρόπος που μπορώ πλέον να συνοδεύω τη σιωπή κάποιου και σαφώς τώρα έχει αποκτήσει για μένα άλλο νόημα αυτό που λέγαμε πάλι στην υπαρξιακή μου εκπαίδευση, ότι όταν ακούμε έναν άνθρωπο, τον ακούμε ολόκληρη και όχι μόνο μέσω της ακοής. Αλλά για να μπορεί να το κάνει κανείς αυτό, χρειάζεται να έχει εκπαιδευτεί στις άλλες μορφές ενσυναίσθησης, όπως είναι η κιναισθητική ενσυναίσθηση και πραγματικά δεν έχουμε το χρόνο, ούτε πολλές φορές τα εργαλεία, τουλάχιστον στην υπαρξιακή εκπαίδευση, για να το φτάσουμε αυτό στο μέγιστο δυνατό της εξέλιξής του. Φυσικά, μέσα από τις εμπειρίες που έχω στην αυθεντική κίνηση, έχω πραγματικά νιώσει πόσο πολλές στιγμές ο λόγος δεν χρειάζεται, γιατί έχεις τη βεβαιότητα ότι έχουν επικοινωνηθεί τα πάντα χωρίς αυτόν και ίσως πολύ καλύτερα. Το επόμενο ερώτημα που έρχεται είναι όταν βγαίνουμε από τη σιωπή, τι λόγο χρησιμοποιούμε. Η κατεύθυνση της υπαρξιακής προσέγγισης είναι ότι χρησιμοποιούμε λόγο που είναι μη κατευθυντικός, μη επικριτικός και περιγράφει την εμπειρία, δεν λέει πιανού και έχει σημασία που δεν λέει πιανού, με όσο περισσότερο ευέλικτο τρόπο γίνεται, ώστε να δίνει πάντα στο θεραπευόμενο, στη θεραπευόμενη το δικαίωμα να αμφισβητήσει, να απορρίψει, να αρνηθεί. Η αλήθεια πάλι είναι ότι μπαίνοντας στη σχέση με την Ελένη τη Λεβίδη και με τον τρόπο που εκείνη αντιμετωπίζει το λόγο, άρχισα να νιώθω ότι ο τρόπος που είχα μάθει να μιλάω στην υπαρξιακή ψυχοθεραπεία ήταν πολύ πιο... είχε πολύ περισσότερη επίκριση και προβολή από αυτή που μπορούσα να αναγνωρίσω όσο γνώριζα μόνο την υπαρξιακή ψυχοθεραπεία. Ας πούμε, στην υπαρξιακή, έτσι όπως την ξέρω, είναι πολύ αποδεκτό να πεις η φωνή σου ακούγεται ασταθής. Αλλά στα αλήθεια δεν ξέρω κάτι για το πώς ακούγεται γενικά στον κόσμο η φωνή ενός ανθρώπου. Ξέρω ότι εγώ ακούω και είναι πολύ σημαντικό να παίρνω την ευθύνη της εμπειρίας μου ότι εγώ άκουσα κάτι που εμένα αυτή τη στιγμή μου φαίνεται
Έτσι. Μου φαίνεται ότι έχει μία αστάθεια, γιατί πάλι μια άλλη ευαισθησία που έχω αποκτήσει μαθητεύοντας κοντά στην Ελένη είναι η χρήση των επιθέτων. Όπως λέει εκείνη, είναι καλό να προσέχουμε τα επίθετα, γιατί το επίθετο επιθέτει, δηλαδή βάζει κάτι πάνω στην εμπειρία του άλλου και πάνω στην εμπειρία τη δική μας, που δεν είναι της εμπειρίας του. Ετοιμάζοντας και πάλι αυτή την ομιλία, συνειδητοποίησα, και ήταν αυτό που λέμε aha moment, ότι το επίθετο έχει την ίδια ρίζα με το επιτίθεμαι σε κάποιον. Οπότε, είναι καλό να αποφεύγετε. Επίσης, άρχισα να συνειδητοποιώ πόσο πολύ εύκολο είναι να μας διαφεύγουν και να μου διαφεύγουν οι θετικές κρίσεις για κάποιον. Επειδή αναφέροντας μια θετική κρίση, ποτέ κανένας δεν θα μου φέρει αντίρρηση, δεν θα αμυνθεί. Είναι πολύ εύκολο να πω σε κάποιον «Είσαι υπέροχος, είσαι υπέροχη». Αλλά εκείνη τη στιγμή, στην ουσία, είναι σαν να λέω στον άνθρωπο ότι αυτό που είναι σήμερα, αυτό το συγκεκριμένο που μου έφερε, είναι αυτό που θέλω να κρατήσει, αυτό που είναι αποδεκτό, αυτό που είναι βοηθητικό, αυτό που είναι της αρεσκίας μου. Συνεπώς δεν είναι κάτι ο άνθρωπος, ούτε καλό, ούτε κακό, ούτε υπέροχο. Εγώ μπορεί να είμαι ενθουσιασμένη με αυτό που βλέπω σε σένα σήμερα. Μπορεί να είμαι, ξέρω εγώ, συγκινημένη. Μάλλον καλύτερα ακόμα, για να μην χαρακτηρίζω ούτε τον εαυτό μου, να νιώθω συγκίνηση ή να νιώθω ενθουσιασμό με αυτό που βλέπω. Αλλά είναι δικό μου αυτό το οποίο νιώθω. Επίσης, απέκτησα μια πολύ μεγάλη ευαισθησία που την είχα και από την υπαρξιακή, αλλά έγινε περισσότερη στην ετυμολογία των λέξεων. Σας είπα ήδη για το επίθετο και το επιτίθυμη. Το συγκίνηση. Τι σημαίνει συγκίνηση? Κινούμε μαζί σου. Που στην ουσία μόνο οι χωροθεραπεύτριες έχετε το προνόμιο όντως, κυριολεκτικά, να κινείστε μαζί με τους ανθρώπους και να το βλέπουν και να το ξέρουν. Όπως είναι το περιμένω. Τι είναι περιμένω? Μένω γύρω από κάτι. Και περιμένω την ανάδυσή του, την εξέλιξή του. Πραγματικά, όπως η θεραπεία απέκτησε μια αντίθετη κατεύθυνση από το σώμα προς την ερμηνεία και όχι από την εμπειρία, να το πω καλύτερα, προς την ερμηνεία και όχι από την ερμηνεία στην εμπειρία, έτσι και οι λέξεις, ο τρόπος που πλέον επιλέγω τις λέξεις ή προτίθεμαι να επιλέγω τις λέξεις στην θεραπεία έχει αλλάξει. Επιτρέπω στις λέξεις να αναδυθούν και από τις αναδυόμενες επιλέγω αυτές που θεωρώ ότι περιγράφουν καλύτερα την εμπειρία μου εκείνη τη στιγμή. Αυτό δεν μπορούσε να γίνει όσο η απόκριση ερχόταν κυρίως από το νοητικό κομμάτι του εαυτού μου. Φυσικά και για την υπαρξιακή ψυχοθεραπεία, όπως και για τη χωροθεραπεία, νομίζω, όλα αυτά για να συμβούν και να συμβούν αποτελεσματικά προϋποθέτουν θεραπευτική παρουσία και θεραπευτική σχέση. Πώς ορίζει όμως η υπαρξιακή την παρουσία και τη σχέση και πώς έχουν αλλάξει για μένα αυτοί οι ορισμοί τα τελευταία χρόνια? Η παρουσία στην υπαρξιακή αφορά περισσότερο το άδειασμα του θεραπευτή και την στροφή του συνολικού δυναμικού του προς τον θεραπευόμενο. Αν ήταν μια κάμερα, κάπως το φαντάζομαι, θα την γυρίζαμε να βλέπει σχεδόν αποκλειστικά το θεραπευόμενο, όπως τώρα η κάμερα μας βλέπει αποκλειστικά εμένα. Ο Eric Craig, που είναι ένας από τους υπαρξιακούς θεραπευτές που εγώ εκτιμώ πάρα πολύ, γιατί τον θεωρώ έτσι και πολύ διαισθητικό άνθρωπο και ίσως πιο ολιστικό από άλλους, ορίζει παρόλα αυτά την παρουσία σαν τη συνάντηση δύο με ενδιαφέρον προς την εμπειρία του ενός και για το συμφέρον του ενός.
μαθητεύοντας και πάλι στην αυθεντική κίνηση, και συγχωρέστε με που μιλάω πιο πολύ γι' αυτό, είναι γιατί σε αυτό έχω περισσότερη εμπειρία, έτσι. Άλλαξε αυτός ο ορισμός για μένα. Συνειδητοποίησα ότι όχι, δεν στρέφω το ενδιαφέρον μου αποκλειστικά στον άλλον. Έχω την προσοχή μου με τον ίδιο τρόπο στη δική μου εμπειρία, στην παρουσία του άλλου και στην εμπειρία του άλλου ταυτόχρονα, με την ίδια φροντίδα. Απλώς ξέρω να το μετακινώ και να κρατάω ό,τι είναι προσωπικό μου υλικό και δεν θα ήταν χρήσιμο για τον άλλον. Αλλά πραγματικά δεν γίνεται να φροντίζω έναν άλλο άνθρωπο αν την ίδια στιγμή δεν φροντίζω για τον εαυτό μου και δεν έχω επίγνωση τι γίνεται σε μένα. Και έτσι απέκτησε και έναν καινούριο ορισμό η θεραπευτική σχέση. Η υπαρξιακή μιλάει πολύ για την ισοτιμία, τη διαφάνεια και την αμοιβαιότητα στη σχέση, θέλοντας κυρίως να διαφοροποιηθεί από την κλασική ψυχανάλυση, νομίζω, και να διευκρινίσει ότι η θεραπευτική σχέση δεν είναι μία προβολή προηγούμενων σχέσεων του θεραπευόμενου, αλλά είναι μία αληθινή ανθρώπινη σχέση, η οποία προσφέρει τις συνθήκες στο θεραπευόμενο για να προπονηθεί για το πώς να σχετίζεται στις άλλες σχέσεις της ζωής του. Όμως, επειδή ο φακός, όπως λέω, είναι στραμμένος μόνο ή κυρίως στο θεραπευόμενο, νιώθω ότι αυτή η ισοτιμία κάπως είναι περισσότερο θεωρητική, μου έρχεται να πω. Η υπαρξιακή το θεμελιώνει στο γεγονός ότι θεραπευτές και θεραπευόμενοι είμαστε υποκείμενα των ίδιων υπαρξιακών ζητημάτων. Δηλαδή, και ο θεραπευτής υποφέρει το ότι χρειάζεται να βρει το προσωπικό του νόημα και ο θεραπευτής χρειάζεται να αντιμετωπίσει τη μοναξιά του. Αλλά η μεγάλη διαφορά είναι ότι για την υπαρξιακή ο θεραπευτής το κάνει όλο αυτό κυρίως σε άλλο χρόνο και μπαίνει στη σχέση ως ο πιο έμπειρος, ο οποίος έρχεται να προσφέρει αυτό το περίσσευμα εμπειρίας που έχει. Στην αυθεντική κίνηση, παρόλο που υπάρχει η παραπάνω ευθύνη του θεραπευτή, της μάρτυρος, της θεραπεύτριας να κρατήσει το πλαίσιο, η διαδικασία γίνεται ταυτόχρονα. Είναι η μόνη προσέγγιση, τουλάχιστον από αυτές που ξέρω, που η μάρτυρας αναλαμβάνει για τον εαυτό της την ευθύνη να κάνει ταυτόχρονα ακριβώς το ίδιο που ζητάει από την κινούμενη να κάνει για τη δική της εμπειρία. Και σαφώς το παραπάνω, ας πούμε, το πλάς που έχει αυτός ο ρόλος σε ευθύνη είναι ότι ταυτόχρονα το κρατάει και για την κινούμενη. Οπότε, βιώνοντας αυτόν τον ορισμό, είπα ναι, αυτή η σχέση τώρα είναι ισότιμη και έτσι μπορώ να κατανοήσω και πώς η Τζάνετ Άντλερ φτάνει να ορίσει την παρουσία ως μια πράξη αγάπης. Γιατί ακριβώς επειδή συναντιόμαστε πια ως δύο πρόσωπα που κάνουν την ίδια διαδικασία ενσυνειδητότητας, μπορεί να δημιουργηθεί πραγματικά μια πολύ βαθιά σύνδεση. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό για μένα αυτό που πάλι λέει η Άντλερ σε ένα σημείο στο Offering from the Conscious Body, ότι τα δώρα που η μάρτυρας λαμβάνει από την κινούμενη μπορεί να είναι λιγότερο ορατά, αλλά είναι εξίσου πολλά και σημαντικά όσο και τα δώρα που λαμβάνει η κινούμενη από τη μάρτυρα. Αυτό, για να είμαστε ειλικρινείς, υπάρχει σαν παραδοχή και στην υπαρξιακή, απλά είναι λίγο στο περιθώριο, δηλαδή αναπτύσσουμε όλα τα ζητούμενα της θεραπείας με επίκεντρο τον θεραπευόμενο, το όφελος του θεραπευόμενου, το τι λαμβάνει ο θεραπευόμενος, και κάποια στιγμή λέμε να πούμε όμως ότι και ο θεραπευτής λαμβάνει, το οποίο ήταν ένα ζητούμενο για μένα από πολύ παλιότερα. Η πρώτη παρουσίαση που έχω κάνει ως υπαρξιακή ψυχοθεραπεύτρια
στο Τρίτο Παγκόσμιο Συνέδριο Υπαρξιακής Ψυχοθεραπείας ήταν οι εμπειρίες των θεραπευτών που δουλεύουν με πελάτες σε πένθος, γιατί ακριβώς ήθελα να φέρω στο φως ότι και για το θεραπευτή είναι μια διαδικασία με προσωπικές προκλήσεις το να συμμετέχει στη θεραπεία και δεν είναι μόνο ο θεραπευόμενος, η θεραπευόμενη, το πρόσωπο που αλλάζει μέσα από αυτό. Και εδώ αναγνωρίζω πάρα πολύ κάτι που μας λέγανε στη συστημική θεραπεία, που έχω κάνει και εκεί μια πιο μικρή εκπαίδευση, ότι αν δεν έχετε αλλάξει εσείς μέσα από μια θεραπεία, τότε μάλλον η θεραπεία δεν έχει πετύχει. Και θα χρειαστεί να ανησυχήσετε. Τώρα φτάνω να απαντήσω στο ερώτημα που καμιά φορά έτσι με μια δόση αγωνίας με ρωτάνε συμμαθήτριες που έχω στα μαθήματα της χωροθεραπείας. Μου λένε, εσύ που είσαι έτσι, έχεις ασχοληθεί με τον λόγο στη θεραπεία, πώς θα ξέρω τι θα πω? Η απάντηση που τους δίνω είναι ότι πρώτον θα στο έχει πει, αν τουλάχιστον πας με τη δική μου προσέγγιση που είναι καθαρά φαινομενολογική, θα στο έχει πει η θεραπευόμενη πριν το πεις εσύ, γιατί ακολουθούμε. Οπότε λέμε αυτό που ήδη έχει υποθεί. Το δεύτερο είναι ότι σιγά σιγά μαθαίνεις να απαντάς εσωτερικά σε μια σειρά από ερωτήματα που σε κάνουν να ξέρεις τι θα πεις και τι όχι. Είναι τι θέλω να πω τώρα, γιατί θέλω να το πω, αυτό που θέλω να πω εξυπηρετεί μια δική μου ανάγκη, που μπορεί να είναι η ανάγκη να βοηθήσω τον άλλον. Να νιώσω αποτελεσματικός θεραπευτής. Να φύγω από τη δύσκολη θέση, από το δυσφορικό συναίσθημα που μπορεί να νιώθω αυτή τη στιγμή, ή είναι κάτι το οποίο πραγματικά εξυπηρετεί το θεραπευόμενο στο εδώ και στο τώρα. Πώς θα το πω, τι λόγο θα χρησιμοποιήσω, στο οποίο αναφέρθηκα εκτενώς και προηγουμένως. Πότε, ποια είναι η κατάλληλη στιγμή και πόσο πολύ θα επιμείνω, πόσο ένταση θα δώσω, πού θα κινηθώ από τις νότες του Buchenwald που σας έδειξα προηγουμένως. Όλα αυτά είναι εσωτερικές απαντήσεις που γίνονται κάπως σε μια στιγμιαία διαδικασία όσο κανείς εξασκείται. Δηλαδή δεν είναι ότι το περνάμε πραγματικά νοητικά κάθε φορά, αλλά κάπως χρειάζεται να έχει μάθει η θεραπεύτρια να απαντάει σε όλα αυτά, και πώς θα το μάθει μέσα από την αστοχία. Το μαθαίνω μάλλον, γιατί συνεχίζω να το μαθαίνω εγώ. Μέσα από εκεί που θα πεις, τώρα, εδώ, το παράκανα. Μάλλον κάπου δεν πήγε καλά. Και βέβαια οι απαντήσεις σε όλα αυτά έρχονται επειδή η θεραπεύτρια είναι σε θέση κάπως να συνδυάζει τις δεξιότητες αυτές που μας δίνει ο Buchenwald και που μου έκανε εντύπωση όταν τις διάβαζα, πόσο κοντά τουλάχιστον εγώ νιώθω ότι είναι στη χωροθεραπεία και πόσο με βοηθάει η εκπαίδευσή μου στη χωροθεραπεία στο να τις καλλιεργήσω περισσότερο. Είναι η πρόσβαση σε πληροφορία από πολλαπλά κανάλια, δηλαδή όχι μόνο σε αυτό που μου λέει ο νους μου, αλλά αυτό που είπα, στην κινηστική μου ενσυναίσθηση, στην διαίσθησή μου, το έχει το ένστικτο. Έχει τον αναστοχασμό που είναι το να κάνω συνεχώς reflection. Είναι η καλλιεργημένη ενσυναίσθηση, που πάλι μιλάμε για ενσυναίσθηση σε πολλαπλά επίπεδα. Είναι η ικανότητα της διάκρισης, που είπαμε πόσο σημαντική είναι και πώς τουλάχιστον εγώ νιώθω να καλλιεργείται. Και ο συντονισμός, αυτή η τόσο γνωστή και κεντρική στη χωροθεραπεία έννοια του attunement, που στους κόσμους της λεκτικής θεραπείας ήταν λίγο «Όχι, και πώς το κάνω αυτό!» Και κάπως τώρα για μένα γίνεται πολύ πιο απτό το πώς τα κάνω όλα αυτά. Αυτά τα έχει πει, αυτά εδώ είναι από το βιβλίο The Art of the Psychotherapist του James Buchenwald, που
νομίζω, αν δεν μου έχει ξεφύγει κάτι, δεν έχει ιδέα από χωροθεραπεία, αλλά όλα αυτά που λέει νομίζω ότι σας είναι μάλλον αρκετά οικεία. Και τα λέει ως προτάσεις για τους λεκτικούς θεραπευτές. Οπότε η απάντηση στο αγωνιώδες «και πώς θα ξέρω τι θα πω» είναι «μάλλον ξέρεις καλύτερα από εμάς τι θα πεις». Απλά δεν το ξέρεις, ότι το ξέρεις. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ και πάλι πάρα πολύ για αυτή τη συνάντηση και θέλω να δώσω το χώρο στην αλληλεπίδραση μεταξύ μας. Να πω κι εγώ κάτι που ξέχασα να το πω, ότι είναι ιδιαίτερη χαρά μου που όλο αυτό σήμερα είναι μια πρωτοβουλία της ομάδας Εξωστρέφειας, γιατί ακριβώς για μένα είναι στόχος ζωής το να μπορέσει η χωροθεραπεία να επικοινωνηθεί σε όσο περισσότερο κόσμο είναι δυνατόν. Γιατί, όπως σας είπα και στην αρχή, έχω υποστεί προσωπικά τις συνέπειες της άγνοιας του οικείου μου περιβάλλοντος σε σχέση με τη χωροθεραπεία και δυστυχώς, όσο κινούμαι στον θεραπευτικό χώρο, είμαι σε θέση να ξέρω ότι παρόλο που έχουν περάσει πολλά χρόνια από τότε, αυτό δεν έχει αλλάξει όσο θα ήθελα. Οπότε για μένα είναι πολύ σημαντικό που αυτή η Επιτροπή τώρα υπάρχει και εργάζεται. Και σαφώς με πολύ μεγάλη χαρά θα είμαι εδώ για να συμβάλλω στο έργο της με όποιο τρόπο μπορώ, γιατί για μένα είναι προσωπικός στόχος. Έτσι όπως το έχω καταλάβει εγώ, η πεποίθηση των ένθεων είναι ότι είναι κάπως θεϊκά δοσμένο. Όχι απαραίτητα με τον ίδιο τρόπο για όλους τους ανθρώπους, αλλά ότι κάπως ένας Θεός έχει προαποφασίσει ποιο είναι το νόημα της ζωής του καθενός και αυτός θα το ανακαλύψει. Μπορεί αυτό να έχει κάποιες κοινές συνιστώσεις για ομάδες ανθρώπων, ας πούμε. Θα το πω πολύ αδρά τώρα, το νόημα της ζωής μιας γυναίκας είναι να κάνει παιδιά. Το νόημα της ζωής ενός άντρα είναι να προστατεύει τις γυναίκες του. Ή μπορεί να είναι πιο προσωπικό, ανάλογα με ποιο τρόπο σχετίζεται με το Θεό ο καθένας και πώς βιώνει και περιγράφει το Θεό του, αλλά είναι κάπως κάτι το οποίο έχει οριστεί πριν από μας. Το νόημα και ο προορισμός είναι, νομίζω, χωρίς να έχω τη βεβαιότητα ότι είναι 100% αληθές, είναι κάπως ταυτόσημα, τουλάχιστον για τους ένθεους. Βέβαια, οι ένθεοι υπαρξιστές δεν αντιλαμβάνονται το Θεό, το θεϊκό, με τον τρόπο που το αντιλαμβάνονται οι θρησκείες. Για να μην... Αυτό που είπα τώρα ήταν κάτι πάρα πολύ αδρό για να καταλάβουμε. Συνήθως, ας πούμε, θα μπορούσε, αν πάρει κανείς τον Μπούμπερ, που είναι ένας από τους ένθεους, να πει ότι το νόημα της ζωής είναι να σχετιστώ σε σχέσεις I-thou, δηλαδή σε σχέσεις αυθεντικές, θα λέγαμε πάλι. Πολύ έτσι, απλουστεύοντας την φιλοσοφία του. Ο Βίκτορ Φράνκλ, ο οποίος είναι ένας άλλος ένθεος υπαρξιακός θεραπευτής, έχει πει ότι το νόημα έρχεται από 3 συγκεκριμένες πηγές, από την δημιουργία, από τις σχέσεις και από την προσφορά στους άλλους. Και μάλιστα δεν ξέρω αν γνωρίζετε κάτι για τον Βίκτορ Φράνκ, ποιος ήταν και ποιο είναι το έργο του. Είναι ο θεμελιωτής ενός ρεύματος της υπαρξιακής, της λεγόμενης λογοθεραπείας, που έχει να κάνει με το σκοπό, με το λόγο της ύπαρξης. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος κυριολεκτικά έχασε τα πάντα σε στρατόπεδα συγκέντρωσης, γιατί ήταν Εβραίος. Ήταν παντρεμένος, νομίζω είχε και παιδιά, σίγουρα η γυναίκα του ήταν έγκυος όταν τη συλλάβανε. Έχασε γονείς, αδέλφια, τη γυναίκα του, το αγέννητο παιδί του στα στρατόπεδα, ήταν ο μόνος που επιβίωσε και βγαίνοντας έξω μπήκε σε μια διερώτηση το τι τον βοήθησε αυτό να επιβιώσει και είπε ότι ήταν 3 οι πηγές της δύναμής του, τα στοιχεία που του έδωσαν τη δύναμη αυτή.
Το ένα ήταν η δημιουργία που είχε να κάνει με το ότι πριν τον συλλάβουν έγραφε ένα βιβλίο που όταν συνελήφθη το είχε πάνω του και του το πήραν να ζει και το έσκησαν και εκείνη τη στιγμή είπε μέσα του «Ορκίζομαι ότι εγώ αυτό θα το ξαναγράψω από την αρχή». Το δεύτερο ήταν η γυναίκα του, η οποία δεν γνώριζε αν ζει ή δεν ζει, γιατί ήταν σε στρατόπεδο συγκέντρωσης γυναικών, αλλά λέει πολύ συχνά σκεφτόμουν ότι είτε ζεις είτε όχι, εγώ θα συνεχίσω να ζω για να συνεχίσω να σε αγαπώ. Και το τρίτο ήταν η προσφορά που έκανε στους άλλους κρατούμενους, επειδή ξέραν ότι ήταν ψυχίατρος και πολλές φορές λέει, κάποιοι συγκρατούμενοι του τον φωνάζαν και του λέγανε «Γιατρέ, εσύ που είσαι γιατρός, πες και κάτι να μας βοηθήσεις να αντέξουμε». Και μέσα από αυτά τα τρία κατάφερε να επιβιώσει, βγήκε έξω, έγραψε το βιβλίο που στα ελληνικά έχει μεταφραστεί «Το νόημα της ζωής». Νομίζω ο πρωτότυπος τίτλος του είναι «Men's Search of Meaning». Και έφτιαξε την προσέγγιση της λογοθεραπείας, γιατί τον είχαν βάλει μετά σε ψυχιατρίο να δουλέψει με τους ανθρώπους, τους επιζήσαντες που υπέφεραν από μετατραυματικό στρες, και λέει ότι επειδή είχε πάρα πολύ μεγάλες ομάδες ανθρώπων να εξετάσει και δεν είχε τον χρόνο να κάνει κανονικά την ψυχιατρική διαδικασία, αυτό που είχε αποφασίσει να κάνει είναι ότι πήγαινε σε όλους και τους ρωτούσε. Ήθελε βασικά να εκτιμήσει τον αυτοκτονικό κίνδυνο, γιατί ήθελε κατά προτεραιότητα να φροντίσει αυτούς που θα μπορούσαν να αυτοκτονήσουν, οπότε πήγαινε και ρωτούσε «Πες μου ένα λόγο που έχεις να μην αυτοκτονήσεις». Και αν του απαντούσε ο άνθρωπος, έβγαινε εκτός θεραπευτικής προτεραιότητας. Αν δεν του απαντούσε, ήταν αυτός με τον οποίο θα συνέχιζε. Και είναι κάπως ενδιαφέρον πως και η υπαρξιακή, όπως και η χωροθεραπεία, βοηθήθηκε πολύ στην εξέλιξή της μέσα από τη συνθήκη του πολέμου. Ουσιαστικά προωθήθηκε μέσα από την ανάγκη των ανθρώπων, των θεραπευτών, να προσφέρουν στα θύματα του πολέμου. Κάπως έχοντας αυτή την επίγνωση, λέω ότι μία δυσκολία δεν έχει μόνο μία πλευρά ποτέ και δεν ξέρει κανείς τι μπορεί να γεννηθεί μέσα από μία συνθήκη που φαινομενικά ταυτίζεται ή συνδέεται τέλος πάντων πάρα πολύ έντονα με το θάνατο. Να πω ότι μιας και τον ανέφερα τον Βίκτορ Φράνκλ, που επίσης είναι ένας πολύ αγαπημένος μου άνθρωπος, το πιο γνωστό αποφθεγμά του είναι μπορείς να στερήσεις τα πάντα από ένα ζωντανό άνθρωπο. Αυτό που δεν μπορεί ποτέ κανείς να του στερήσει είναι η δυνατότητά του να επιλέξει την απόκρισή του απέναντι σε αυτό που του συμβαίνει. Είναι στο ίδιο πνεύμα στην ουσία, αλλά νομίζω με ένα πολύ πιο, τουλάχιστον για μένα, πολύ πιο φιλικό τρόπο. Ένα από τα στοιχεία της υπαρξιακής προσέγγισης, μιας που κάπως νιώθω ότι έρχεται, είναι η πολύ έντονη έμφαση που δίνει στο willpower του ανθρώπου. Το οποίο είναι σαφώς πολύ βοηθητικό και θεραπευτικά να έχει κανείς σύνδεση με αυτό. Από την άλλη, πάλι μέσα στη χωροθεραπεία ένιωσα κάπως να έρχεται η ισορροπία για μένα σε σχέση με το πού φτάνει το willpower και πού έρχεται το surrender. Για να... το surrender, το... άφεση θα έλεγα. Ναι, άφημα. Η αντανάκλαση του προφανούς είναι ότι λέω κάτι το οποίο μπορεί να μην έχει υποθεί ακριβώς με λέξεις, αλλά αυτό που έχει υποθεί το κάνει τόσο προφανές που δεν μπορεί... Δηλαδή, αν μπει κάποιος και μου πει, ας πούμε, «Παπα, με έχει κάνει θηρίο, ήθελα να τον σκοτώσω». Δεν λέω τα λόγια του, αλλά λέω, «Είσαι πολύ θυμωμένος με τον συνάδελφό σου, δεν έχει αναγνωρίσει συναίσθημα, αλλά
τα λόγια που μου έχει περιγράψει, που μου έχει χρησιμοποιήσει, προφανώς αναφέρονται σε θυμό. Στην υπαρξιακή θα μπορούσες να πεις, κατά βάση θα λέγεις, ακούγεται ότι είσαι πολύ θυμωμένος, ακούγεσαι πολύ θυμωμένος. Τώρα, με τον τρόπο της αυθεντικής, θα έπρεπε να βρω έναν άλλο τρόπο να το πω. Περισσότερο νομίζω στο παράδειγμα αυτό δεν θα έκανα. Αλήθεια δεν ξέρω αν στην αυθεντική θα έστεκε ακριβώς η αντανάκλαση του προφανούς, γιατί τίποτα δεν είναι προφανές αν δεν έχει υποθεί. Χρειαζόταν να πω, ας πούμε, νομίζω, εγώ θα έλεγα μάλλον να το πω καλύτερα, ότι νιώθω την ένταση των λέξεων που χρησιμοποίησες. Είναι πολύ ενδιαφέρον το πόσο και πού μπορεί να λανθάνει μια ερμηνεία. Ίσως να μην είναι και πολύ καλό το παράδειγμα που μου ήρθε τώρα να φέρω, αλλά γενικά η χρήση της λέξης προφανές νομίζω ότι έχει μία μικρή έστω δόση ερμηνείας, γιατί είναι κάτι που εγώ έχω θεωρήσει προφανές, εφόσον δεν έχει έρθει κατά λέξη ως τέτοιο. Όχι πάντα. Μπορεί να είναι κατάσταση, μπορεί να είναι οτιδήποτε θεωρείς ότι δεν έχει υποθεί ακριβώς με λόγια, αλλά έχει έρθει. Είναι πολύ έντονα παρόν σε σημείο που δεν έχεις αμφιβολία ότι αυτό είναι έτσι. Γενικά νομίζω ότι το σώμα βοηθάει πάρα πολύ στο να αποφύγουμε τις ερμηνείες και να δώσουμε στον άνθρωπο μια ανοιχτή δυνατότητα αν θέλει να ανταποκριθεί ή όχι. Γιατί κακά τα ψέματα οι λέξεις από τη στιγμή που ονομάζουν εν μέρει ερμηνεύουν και ο νους έχει πολύ ανάγκη από ερμηνείες για να επιβιώσει. Αυτή είναι η δουλειά του, να κατηγοριοποιεί και να ερμηνεύει. Οπότε και εκεί βασίζεται και όλη η προκατάληψη. Οπότε χρειάζεται κάπως να προσπεράσουμε αυτή την ανάγκη του νου για να μπορέσουμε να φύγουμε εντελώς από την ερμηνεία. Είναι συνήθεια και είναι συνήθεια που μας δίνει ασφάλεια, νομίζω, ακριβώς μέσα από την οικειότητα. Αλλά εγώ τουλάχιστον από τη φάση της διαδρομής που βρίσκομαι τώρα νιώθω ότι είναι πολύ μεγάλο προνόμιο να μην νιώθεις ότι είναι ανάγκη να μιλήσεις και να ξέρεις ότι μπορείς να επιλέξεις να μιλήσεις και μπορεί και ο άλλος να επιλέξει να μιλήσει αν το θέλει, όταν θέλει και όσο θέλει. Και δυστυχώς αυτό είναι πολύ πιο δύσκολο να το μάθεις, παρόλο που λέγεται όταν μαθαίνεις μία λεκτική θεραπεία. Χαίρομαι πάρα πολύ αν έχει προκύψει αυτή έτσι, η μεταφορά του χορού, γιατί όντως έτσι το βιώνω και μόνο την εμπειρία μου θα μπορούσα να φέρω. Οπότε χαίρομαι αν όντως έχει περάσει. Η δικιά μου εμπειρία λέει ότι μια πολύ σημαντική απόφαση και επίγνωση που θα μπορούσε ίσως να μας απαλλάξει ως θεραπεύτριες από το πολύ μεγάλο άγχος του τι θα πω, είναι έτσι η διερώτηση του ποιος τελικά κάνει τη θεραπεία και πώς. Είναι η σοφία, η φιλοσοφία ενός θεραπευτή, ούτε η υπαρξιακή ισχυρίζεται αυτό, δεν είναι οι γνώσεις, οι πρακτικές που ξέρω. Η υπαρξιακή λέει ότι ο ειδήμονας για τη ζωή του είναι μόνο ο ίδιος ο θεραπευόμενος. Και εμείς είμαστε διευκολυντές στο να βρει τη γνώση που έχει, αλλά δεν έχει πρόσβαση εκείνη τη στιγμή σε αυτήν. Οπότε όταν κάπως αναγνωρίσουμε ότι η θεραπεία δεν βασίζεται όσο νομίζουμε στη δική μας ικανότητα να κάνουμε κάτι, μπορούμε να εμπιστευτούμε πολύ περισσότερο αυτόν τον ενδιάμεσο χώρο, θυμάμαι, που πολύ ωραία μας περιέγραψες. Θυμάμαι κάποτε έλεγα έτσι με αγωνία στον επόπτη μου, φοβάμαι μην κάνω κακό, φοβάμαι μην κάνω ζημιά, και μου λέει, δεν έχεις τόση δύναμη.
Μην ανησυχείς. Η θεραπεύτριά μου λέει, το έλεγε σε μια πρόσφατη συζήτηση που είχαμε, ότι αν θέλεις να γυρίσεις στην πηγή, αναγκαστικά πρέπει να πας αντίθετα στο ρεύμα. Στην υπαρξιακή ψυχοθεραπεία μιλάμε πάρα πολύ για δουλειά στο εδώ και τώρα. Η αλήθεια είναι όμως ότι σε ένα μεγάλο μέρος της δουλειάς μας ανταλλάσσουμε σκέψεις, ακόμα και αισθήσεις και βιώματα σε σχέση με το τι έχει συμβεί στο θεραπευόμενο, στη θεραπευόμενη μας έξω από το χώρο της θεραπείας. Τι μας φέρνει εμπειρίες που τις έχει ζήσει μόνος του και μόνη της και χρειάζεται καλούμαστε κάπως εμείς να συνδεθούμε με αυτό που δεν έχουμε βιώσει. Η χωροθεραπεία μας δίνει την ευκαιρία όντως να βιώσουμε μία εμπειρία μαζί της και μαζί του, έχοντας επίγνωση ότι αυτό κάνουμε. Γιατί ναι, και μέσα στο χώρο της υπαρξιακής ή της οποιασδήποτε λεκτικής θεραπείας βιώνουμε την εμπειρία της συνύπαρξής μας μαζί, αλλά κάπως η επικέντρωση είναι σε κάτι που έχει συμβεί έξω από εδώ, όπως έρχεται στο τώρα βέβαια, αν έχουμε την επίγνωση να το αναγνωρίσουμε αυτό. Αντίθετα στη χωροθεραπεία το ξέρουμε ότι όντως δουλεύουμε με αυτό που τώρα συμβαίνει. Ακόμα και αν συμβαίνει με αφορμή κάτι που έγινε έξω ή με έμπνευση από κάτι που έγινε έξω, όμως βιώνουμε κάτι μαζί. Και αυτό το μαζί, στη δικιά μου την αίσθηση, χτίζει μια τελείως διαφορετικής ποιότητας σύνδεση από το να μιλάς για πράγματα που δεν έχουν βιωθεί από κοινού. Έχω ένα σώμα που είχε πολύ μεγάλη ανάγκη να γίνει ορατό και να ακουστεί, επειδή ακριβώς το είχε στερηθεί αυτό το πράγμα και έχει υποστεί τις προβολές και τις ερμηνείες ίσως σε μεγαλύτερο βαθμό από τις άλλους ανθρώπους, όχι μόνο λόγω της αναπηρίας, αλλά και ίσως και κυρίως λόγω του περιβάλλοντος από το οποίο προέρχομαι. Από την άλλη, αντισταθμιστικά κάπως, και επειδή το νοητικό μου κομμάτι είχε μείνει αναλύωτο από την βλάβη, η ζωή μου ξεκίνησε υπερτρέφοντας το νου. Η αφήγηση που υπάρχει για μένα ήταν ότι έμαθα να μιλάω πάρα πολύ μικρή. Δεν πιστεύω πια ότι είναι τόσο μικρή όσο έλεγε η μητέρα μου, γιατί μάλλον είναι κάτι δεν πάει καλά με αυτό. Προφανώς ήμουν μικρότερη από τον μέσο όρο και γενικά έτσι, γιατί ίσως χρειάζονταν να εκφράσω και περισσότερο ανάγκες με άλλους τρόπους. Αν δεν μπορείς να πας στην κούκλα, πρέπει με κάποιο τρόπο να πεις κούκλα. Άρχισα να παίρνω πάρα πολύ μεγάλη ανταμοιβή γι' αυτό. Άρχισα να ακούω πάρα πολύ έχει ένα πρόβλημα, γιατί έτσι το ονομάζανε, αλλά... Οπότε αυτό το αλλά μεγάλωνε, γιατί υπήρχε η αίσθηση ότι πρέπει να καλυφθεί ένα κενό. Ίσως και μέσα από αυτό το δρόμο κάπως οδηγήθηκα στην υπαρξιακή ψυχοθεραπεία και σας φαίνεται ότι έχω σπουδές φιλοσοφίας. Δεν έχω σπουδές, έχω όμως εντρυφήσει για να μπορέσω να έχω ολοκληρώσει την υπαρξιακή προσέγγιση. Ταυτόχρονα όμως υπήρχε όλη αυτή η στερημένη χώρου εμπειρία του σώματος, που ακριβώς λόγω της στέρησης και του περιορισμού αποκτούσε μια ένταση από κάτω, που όταν βρήκε χώρο άρχισε να εκφράζεται έτσι με πολύ μεγάλη δυναμική, οπότε νομίζω ότι κάπως έτσι προκύπτει αυτό που βιώνεται σήμερα. Και ναι, έχω επίγνωση ότι ίσως είναι ένα δώρο που ήρθε από τις συνθήκες της ζωής μου, από τα υπαρξιακά μου δεδομένα, όπως θα το λέγαμε στην υπαρξιακή. Και
νιώθω ότι έχω το χρέος κάπως αυτό να το προσφέρω. Δεν ένιωθα ποτέ ότι μπορούσα να παραλείψω το σώμα μου. Δηλαδή αυτό που εγώ έχω βιώσει είναι ότι με τον ίδιο τρόπο που ήταν πάρα πολύ αόρατο στην πραγματικότητα των αναγκών του, δηλαδή θυμάμαι μια πολύ καθαρή αίσθηση όταν ήμουνα 4 χρονών και έκανα τότε την πρώτη μου χοροθεραπεία. Καλούσα τη μαμά μου σχεδόν κάθε βράδυ να της κάνω μια προσωπική παράσταση χορού. Και η αίσθηση ήταν, εγώ ήμουνα σε απόλυτη ευδαιμονία, χαρά, πληρότητα, σύνδεση και η μαμά έκλαιγε. Γιατί είχα την deep αναπηρία και δεν θα με παίρνουν το πολσόι. Εγώ δεν είχα ιδέα ότι ήταν το πολσόι. Και ήταν τόσο έντονη η αντίφαση μέσα μου ότι δεν μπορεί να... Δεν μπορώ να συνδεθώ με το κλάμα σου. Νομίζω ότι εκεί ήταν η πρώτη φορά που βίωσα εξατομίκευση, ακριβώς επειδή ήταν τόσο έντονη η αντίθεση. Δεν μπορώ με τίποτα να σεβαστώ ότι εσύ υποφέρεις αυτή τη στιγμή. Πώς το καλό γίνεται, τι γίνεται εδώ πέρα. Και αυτό με κράτησε, γιατί κάπως το διατήρησα και σε κάθε συνάντηση που η ερμηνεία που πήγαινε να μου προβάλλει ο άλλος δεν τέριαζε με το δικό μου βίωμα, είχα κάπως την ίδια στάση. Ότι αυτό είναι δικό σου, αλλά εγώ δεν έχω καμία σχέση με αυτό. Οπότε νομίζω ότι κάπως στον τρόπο που εγώ βίωσα την αναπηρία με βοήθησε τελικά να συνδεθώ σε ένα επίπεδο με το σώμα. Είναι πάλι αυτό που έχω συνειδητοποιήσει τώρα στις σπουδές της χοροθεραπείας, είναι ότι δεν έχω νιώσει ότι έχω κάνει ποτέ σχέση στη ζωή μου χωρίς το σώμα μου να είναι αντικείμενο της διαπραγμάτευσης. Ανεξάρτητα αν το λέμε ή όχι, ή αν σε κάποιες σχέσεις αυτό γίνεται πολύ smoothly, γιατί ο άλλος είναι ήδη προετοιμασμένος, οι περισσότερες ξεκινάνε από ένα υπομένο ή όχι σοκ. Οπότε, εκ των πραγμάτων, μπαίνω κι εγώ η ίδια στο να αναστοχαστώ σε σχέση με το σώμα μου. Δεν μπόρεσα ποτέ να θεωρήσω την κίνησή μου δεδομένη. Ήξερα ότι δεν είναι, ότι χρειάζεται να βρω έναν τρόπο να μιλήσω για αυτή, καταρχήν να βρω το δικό μου τρόπο να κινηθώ, γιατί οι τρόποι που δίνονταν και δίνονται ως αυτό κανονικά το κάνουμε έτσι, ας πούμε, δεν, κανονικά. Οπότε άρχισα να αμφισβητώ μέσα μου καταρχήν τι είναι κανονικό. Κατά δεύτερον, πώς εγώ θα επικοινωνήσω αυτό το σώμα με έναν τρόπο που να περάσει απέναντι έστω κατά ένα μέρος αυτό που είναι αληθινό για μένα. Οπότε μπήκα σε διεργασίες ίσως νωρίτερα από ό,τι εγώ θα έμπαινα, αυτό υποθέτω και παίρνω την ευθύνη ότι είναι μια υπόθεση, εάν δεν είχα την αναπηρία ή αν μεγάλωνα σε ένα άλλο οικογενειακό και πολιτιστικό περιβάλλον με την αναπηρία. Είναι ένα δώρο για μένα με ακριβό τίμημα, αλλά είναι και πολύ ακριβό δώρο, οπότε ευχαριστώ. Και είναι και ο τρόπος που τουλάχιστον εγώ διδάσκομαι ότι ό,τι και να μας συμβαίνει, για κάποιο λόγο έχει συμβεί, δεν το λέω με έννοια, ας πούμε, θρησκευτική, αλλά ίσως κάπου θα αποκαλυφθεί, ας πούμε, ο καρπός αυτού που τώρα βιώνω σε πόδινο και δεν μπορώ να το νιώσω. Μια φορά, ας πούμε, αναρωτιέμαι αν η μαμά μου δεν με είχε αποτραβήξει από τη χοροθεραπεία τότε με τον τρόπο που το έκανε.
Εγώ θα έμπαινα στη διαδικασία να ψάξω μετά από 30 χρόνια πώς το καλό θα χορέψω. Μπορεί ναι, μπορεί όχι. Εγώ τα νιώθω σαν υποδοχή και πραγματικά συγκινούμε ετυμολογικά που συμβαίνει αυτό που συμβαίνει. Εγώ δεν νιώθω ότι... Σίγουρα δεν έχω βάλει κόπο σε αυτό. Δηλαδή δεν έχω βάλει κόπο. Ναι, είναι η σωστή λέξη. Δεν έχω βάλει κόπο. Έχω βάλει ενέργεια. Γιατί είμαι με συνέπεια σε ένα δρόμο, κυρίως για μένα. Και από ό,τι φαίνεται, από την αντανάκλαση που παίρνω από εσάς, αυτός ο δρόμος κάπου έχει οδηγήσει. Αλλά πραγματικά δεν έχει καθόλου νοητική επεξεργασία αυτό. Δεν σκέφτομαι πώς θα μιλήσω ή πώς ακούγεται η φωνή μου ή πολύ αυθόρμητα μου έρχονται τα πράγματα έτσι όπως έρχονται, ίσως γιατί δεν ξέρω, είναι στη φύση μου, είναι στην κλίση μου να κάνω αυτό που κάνω. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ που διαθέσατε το απόγευμα του Σαββάτου για να είστε εδώ και μιας που λέτε ότι το απολαύσατε πάρα πολύ και το απόλαυσα και εγώ πάρα πολύ το να είμαι μαζί σας. Αν υπάρχει κάτι άλλο που σκέφτεστε ότι θα μπορούσα να προσφέρω ή θα μπορούσαμε να κάνουμε μαζί, για μένα με πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Για μένα είναι και κομμάτι της διαδικασίας της εκπαίδευσής μου να μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία του αναστοχασμού. Στο χώρο της Ένωσης νιώθω ότι είμαι σπίτι μου. Κάποια στιγμή έλεγα στην Ελένη τη Λεβίδη όταν ξεκινήσαμε, δεν ξέρω τι συμβαίνει, αλλά νομίζω ότι η χοροθεραπεία με κυνηγάει από τότε που ήμουν 4 χρονών και μου λέει έτσι με τη λεπτότητα που έχει τις λέξεις, δεν σας κυνηγάει, δίπλα σας περπατάει. Οπότε... Ναι, δίπλα μου περπατάει και χαίρομαι που πια κοιταζόμαστε κιόλας. Εγώ έτσι όπως το νιώθω στην πρακτική μου είναι εμπιστεύομαι, αφήνω τις λέξεις να αναδυθούν και μετά από τις λέξεις που αναδύονται έχω τη διάκριση να επιλέξω ποιες θα ξεστομίσω και πώς θα τις ξεστομίσω. Γιατί μπορεί να αναδύεται και μία λέξη ή κάποιες λέξεις που δεν θα τις ξεστόμιζα για τους λόγους προστασίας του θεραπευόμενου, του πλαισίου, αλλά το ότι έχουν αναδυθεί και το ξέρω είναι μια πληροφορία. Την κρατάω και επιλέγω αυτές που θα μοιραστώ. Οπότε κάπως έτσι νιώθω ότι για μένα έρεται η αντίφαση και πολύ σωστά επισήμανες ότι δεν είναι αντίφαση, ας φαίνεται σαν αντίφαση. Συνήθως όταν βλέπουμε αντιφάσεις και πάλι αναρωτιόμαστε ότι μα δεν είναι αντίφαση, είναι φωτογραφίες συγκεκριμένων μερών από κάτι μεγαλύτερο. Αυτή είναι η αίσθησή μου. Λείπει κάποιο κομμάτι εκεί. Λείπει το κομμάτι που κάνει τη σύνδεση. Που στο συγκεκριμένο είναι η διάκριση. Και θέλει ισορροπία μεταξύ εμπιστοσύνης και διάκρισης, όπως θέλει ισορροπία μεταξύ willpower και δύναμης της θέλησης και αφήματος. Να γνωρίζω κάθε φορά, να έχω επίγνωση κάθε φορά που είμαι.